Εκεί θέλεις να είσαι. Γι' αυτό προετοιμάζεσαι. Το βλέπεις μπροστά σου σε κάθε χιλιόμετρο. Τι μπορεί να σε σταματήσει? Κανένα εμπόδιο και καμία συνθήκη. Τρέχουμε και στη βροχή με κάθε τρόπο. Ο στόχος είναι μέσα σου. Το τρέξιμο είναι εκεί έξω. Εκεί που συναντάς το δικό σου community. Η ιστορία έχει αντοχές και εσύ δοκιμάζεις τις δικές σου. Είσαι έτοιμος. Συνέχισε να τρέχεις. Καλησπέρα Adidas Runners. Καλησπέρα Adidas Runners. Είμαστε εδώ άλλη μια Δευτέρα. Καλή εβδομάδα να πούμε. Καλή εβδομάδα σε όλους. Είναι recovery μέρα σήμερα. Βροχερή εβδομάδα. Βροχερή, ναι, ξεκίνησε με βροχή. Ήταν όλη η εβδομάδα έτσι, ζήσει. Από τότε που παρατήρησαμε το φεγγάρι προχθές. Εγώ είπα αυτό δεν είναι. Είναι φαινόμενο. Έχει ανοίξει η πύλη τώρα τη Βαλχάλα, ας πούμε. Ποιος και έρχονται ξέρει, έτσι. 2020 έχουμε παιδιά. Πρέπει να τα περιμένουμε όλα. Πιστεύω να είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, είμαι ο Captain Γρηγόρης Κουλαρίκης. Και εγώ ο Running Coach Ζης Πετσόπουλος. Και θα είμαστε μαζί σας την επόμενη ώρα με το Captain Zauer και Running Plan. Ready for Sport. Άλλωστε, σήμερα η μέρα, όπως είπα, είναι recovery, έτσι την έχουμε ονομάσει, αφού ολοκληρώθηκε χτες. Για όσους τρέξανε recovery. Για όσους τρέξανε recovery, για όσους τρέξανε, ολοκληρώθηκε χτες τελικά ο Virtual Μαραθώνιος της Αθήνας. Όταν λέμε recovery σήμερα εννοούμε κυρίως ψυχολογικά, έτσι. Ψυχολογικά, ναι. Σε εμάς τουλάχιστον. Θα σας πει ο Ζήσης τα καθαρά προπονητικά τι να κάνετε για recovery σήμερα. Αλλά η μέρα είναι κυρίως για να πούμε έτσι λίγο να κάνουμε μια μικρή αποφώνηση και ένα μικρό celebration όλων αυτών των 3 εβδομάδων που περάσαμε μαζί εδώ πέρα. Πριν πάμε στα δικά μας, να πούμε βεβαίως ότι αμέσως μετά θα ακολουθήσει και έτσι ένα δυναμικό πρόγραμμα με τον strength coach τον Γιώργο τον Δανιήλ. Strong and faster, better. Θα έχει τόσο προπόνηση ταχύτητας, ενώ θα βάζει συνεχόμενες ασκήσεις, αλλά και προπόνηση ενδυνάμωση, μυϊκής ενδυνάμωση. Για αυτούς που δεν τρέξαν χτες μαραθώνιο. Για αυτούς που δεν τρέξαν, ναι. Να κάνουν κάτι διαφορετικό, έτσι. Έτσι, ναι. Για αυτούς που δεν τρέξανε και έχουμε μπροστά μας, έτσι, αρχίζουμε νέα προπονητική σεζόν ουσιαστικά, γιατί κάθε τέλος είναι μια νέα αρχή. Ακριβώς, ακριβώς. Και προπονητικά και να μπούμε έτσι σε ένα πρόγραμμα. Λοιπόν, Ζήση, πριν πάμε στο πρόγραμμα όμως, θα πάμε στο κολλάζ μας, θα πάμε σε εσάς, Adidas Runners. Σας είχαμε ζητήσει να μας στείλετε μία μικρή σας φωτογραφία με το μπλουζάκι, μας τη στείλατε, αρκετοί από σας τουλάχιστον. Κάποιοι ντραπήκατε, δεν τη στείλατε όλοι, θα θέλαμε να την έχετε στείλει όλοι. Αλλά εμείς φτιάξαμε αυτό το υπέροχο κολάζ με εσάς. Εντάξει, είμαστε και κάποιοι από εμάς coaches μέσα. Εντάξει, ναι. Έτσι, αλλά κυρίως είσαστε εσείς, Adidas Runners, τα δικά σας χαμόγελα, έτσι, τα δικά σας πρόσωπα, τα δικά σας λαμπερά μάτια, γιατί πιστεύουμε ότι όλο αυτό το διάστημα, αυτές τις 3 εβδομάδες με τον Virtual Marathon της Αθήνας, έτσι, πιστεύω ότι σίγουρα παρά τις δυσκολίες φετινής χρονιάς,
γεμίσατε συναισθήματα, αντλήσατε λίγο αισιοδοξία, αντλήσατε λίγο δύναμη και έτσι είχατε ένα στόχο, αναθεωρήσατε άλλους στόχους. Μας τράβηξε αυτή η εβδομάδα, μας τράβηξε έτσι αυτή η εβδομάδα, ενώ αυτό το διάστημα, αυτές τις 3 εβδομάδες μας τραβήξαν καλά στο να προσπαθήσουμε και εμείς να ψάξουμε με διαφορετικό τρόπο τα όρια μας. Και ακόμα μας τραβάνε, και ακόμα μας τραβάνε. Και αυτό που θέλω να πω, Γρηγόρη, είναι ότι, και παρατήρησα χθες, ότι έδωσε η συγκεκριμένη φωτογραφία και σε μένα και θεωρώ σε πάρα πολλούς πάρα πολύ χαρά ότι την είδαμε. Και σε μένα, παιδιά, πρέπει να σας παραδεχτώ αυτό που λέει ακριβώς ο Ζήσης, ότι επειδή και εγώ ουσιαστικά έστειλα τη φωτογραφία. Είναι σαν να ήμασταν όλοι μαζί. Όπως όλοι εσείς. Έτσι, όταν την είδα τελικά, όταν μας την έστειλε ο γραφής και την είδα τελικά, γιατί δεν είχα συμμετοχή εγώ σε αυτό. Κάνω κάτι άλλο, κολλάζ, μοντάζ, αυτό δεν είχα καμία εμπλοκή, αλήθεια. Όταν την είδα και εγώ πραγματικά συγκινήθηκα ακριβώς. Αισθάνθηκα ότι τελικά ήμασταν όλοι μαζί. Παρότι ήμασταν μακριά, ήμασταν όλοι μαζί, παρότι virtual ο αγώνας. Γιατί συμπορευτήκαμε αυτές τις 3 εβδομάδες σε αυτόν τον κοινό σκοπό, σε αυτόν τον κοινό αγώνα. Με την ελπίδα βέβαια και την αισιοδοξία ότι του χρόνου θα είμαστε κανονικά όλοι μαζί στον ίδιο αγώνα και θα βγάλουμε και την group photo όπως κάναμε τα προηγούμενα χρόνια. Αγκαλιά, όλοι μαζί, ναι, αγκαλιά στο Ζάμπιο. Έτσι Ζήση. Έτσι είναι. Και φωτογραφίες και μετά από αυθεντικό μαραθώνιο. Επίσης, έτσι εννοείται. Επίσης χάρηκα ιδιαίτερα γιατί πολλοί φίλοι την πήραν τη φωτογραφία, την βάλαν στα προφίλ τους, τη βάλανε στα cover τους, την κάναν στο Instagram. Παιδιά, πάρτε τη φωτογραφία, αλήθεια, και κάντε την ό,τι θέλετε. Είναι δικιά σας, γιατί ακριβώς εσείς είσαστε, εσείς έχετε συμμετάσχει. Επίσης, στη φωτογραφία που έχουμε ποστάρει στο group, κάντε tag τον εαυτό σας. Εντάξει. Μην το αφήσουμε αυτό. Και κάντε και tag ο εαυτό σας ο ένας τον άλλον. Γιατί... Ακριβώς. Μην το αφήσουμε αυτό. Μπείτε στη διαδικασία, κάντε τα tag. Εγώ δεν πρόλαβα να το κάνω, η αλήθεια είναι, χτες που την ανέβασα, να σας πιάσω έναν τσίκι. Κάντε το μόνοι σας, όχι για κανένα άλλο λόγο, γιατί ακριβώς το community είναι δυναμικό, συμμετέχουμε όλοι σε όλα. Ακριβώς. Έτσι, ακόμα και σε αυτό θέλουμε τη δική σας συμβολή και συμμετοχή και κυρίως τη δικιά σας αγάπη θέλουμε. Ακριβώς. Έτσι, οπότε... νομίζω είναι και από τις λίγες φωτογραφίες που είμαστε όλοι μαζί, εννοώ τόσοι πολύ μαζί. Ναι, οπότε... έχει υπάρξει και φωτογραφία, να θυμίσουμε από πέρσι. Ναι, το μαραθώνιο, μια έχουμε βγάλει και φοβερή φωτογραφία. Έχουμε βγάλει και μεγάλες group photo. Νομίζω η περσινή όντως ήταν από τις, αν δεν είναι η μεγαλύτερη, πρέπει να είναι από τις μεγαλύτερες. Παγκοσμίων διαστάσεων, έτσι φωτογραφία. Βεληνικούς. Ναι. Βεληνικούς παγκοσμίων διαστάσεων. Τώρα μου ήρθε κάτι άσχετο στο μυαλό, μια άλλη φωτογραφία παγκοσμίων διαστάσεων που ήταν να γίνει local, όχι τσαντίδες, κάτι άλλο, ήταν μια άλλη δικιά μου δουλειά. Εν πάση περιπτώσει, έτυχε να γίνει χτες και αυτό, γι' αυτό το θυμήθηκα. Αλλά τουλάχιστον έχουμε μια καλή παράδοση, να ξέρετε, παιδιά, σαν Ελλάδα, οι εικόνες που παράγουμε, επειδή ακριβώς είναι φωτεινές με τον ήλιο, αλλά κυρίως είναι φωτεινές από χαμόγελα, από ελληνικά χαμόγελα, να το λέμε και αυτό, έτσι, γιατί τόσα χαμόγελα με τόση ενέργεια, έτσι, και αυτό το προφίλ, αυτό που εκπέμπει, εν πάση περιπτώσει, το μεσογειακό μας ταπεραμέντο, ναι, αυτή η χαρά, έτσι δεν τη βρίσκεις παντού. Σε πολλές και προφανώς και γίνεται κάθε φορά community viral, έτσι. Και είναι community κάθε viral, φορά. Οπότε από εσάς θέλουμε, για να γίνει community viral, θέλουμε like με καρδούλα, όχι απλό like, παιδιά. Έτσι, θέλουμε tag τον εαυτό σας και τους φίλους σας πάνω στη φωτό. Θέλουμε share φυσικά και θέλουμε από κάτω να σχολιάσετε με καρδούλες. Έτσι, share your love. Show us your love, δείξτε μας την αγάπη σας, επιτέλους εκδηλωθείτε στο τέλος αυτού του 2020. Νομίζω ότι όλοι όσοι έχουμε καταφέρει πια να φτάσουμε Δεκέμβρη, γιατί αύριο αλλάζει ο μήνας, έτσι, να φτάσουμε Δεκέμβρη μέσα στο 2020, νομίζω αξίζουμε όλοι ο καθένας από μια αγκαλιά. Έτσι, αξίζουμε την αγάπη και από μια αγκαλιά. Και αυτό δεν μπορούμε να το δώσουμε πραγματικά, ορίστε, στο 1,5 μέτρο απόσταση με το Ζήση εδώ πέρα. Virtual hug. Ας το δώσουμε virtual, ρε παιδιά, δεν κοστίζει και τίποτα. Εντάξει. Λίγο ακόμα έμεινε. Λοιπόν, συγκινήθηκα πάλι. Έτσι, μου αρέσουν αυτά. Πάντως, τρέξανε, Γρηγόρη, πολύ αγώνα αυτό το Σαββατοκύριακο. Τρέξανε πρώτη φορά ή κάνανε και virtual και διαφορετικούς αγώνες εκτός του αυθεντικού μαραθωνίου, του virtual. Αλλά τρέξανε και αυθεντικό μαραθώνιο, virtual αποστάσεις. Έχουμε να πούμε δηλαδή μπράβο. Έχουμε, ναι. Για πες, λέγε. Δεν θυμάμαι ονόματα, θυμάμαι φάτσες όμως. Συγγνώμη, παιδιά. Έχω ένα θέμα με τα ονόματα. Πάντως είδα περισσότερο. Είσαστε πάρα πολύ, ρε παιδιά. Πενταράκια.
Ναι. Μπράβο, παιδιά, εντάξει, είναι πολύ... Ένα μικρό χειροκρότημα. Ναι, εννοείται. Δεν χτυπάω πολύ δυνατά παλαμάκια γιατί δεν ξέρω το μικρόφωνο πώς θα τα πάρει και το κοντρόλ θα με μαλώσει γιατί θα κάνει παράστα. Δεν ξέρω. Λοιπόν, δαγκώνεται το κοντρόλ. Λοιπόν, Ζήση, είμαστε έτοιμοι. Θα κάνουμε μια μικρή αλλαγή στο συνήθες πρόγραμμα. Θα πάμε στο πρώτο μέρος να δούμε το προπονητικό μας πρόγραμμα το Ζήση. Γιατί στο δεύτερο μέρος έχουμε να συζητήσουμε πάλι το δεύτερο μέρος του αφιερώματος που είχαμε ετοιμάσει. Εκεί που είχαμε σταματήσει την Παρασκευή. Έτσι, εκεί που είχαμε σταματήσει την Παρασκευή. Να συζητήσουμε για τον ιδρυτή της Adidas, τον Adi Dassler, γιατί έχει πάρα πολλά ενδιαφέροντα πράγματα. Γι' αυτό πάμε ευθύς αμέσως τώρα στο προπονητικό πρόγραμμα με το Ζήση. Εντάξει. Ωραία. Αυτό το πρόγραμμα το οποίο βλέπετε τώρα είναι το πρόγραμμα της προπόνησης που θα κάνει κάποιος που δεν έτρεξε αγώνα αυτό το Σαββατοκύριακο. Ωστόσο, πριν προχωρήσω σε αυτό το πρόγραμμα, θέλω λίγο να αναφέρω πράγματα σχετικά με εσάς που τρέξατε αγώνα αυτό το Σαββατοκύριακο, οτιδήποτε αγώνα και αν κάνατε. Όπως είπε ο Γρηγόρης όταν ξεκινήσαμε την εκπομπή, είμαστε σε recovery mode τώρα, δηλαδή οι πρώτες 2 μέρες μας είναι ξεκούραση. Επαναλαμβάνω, για εσάς οι οποίοι τρέξατε τώρα αγώνα, τις τελευταίες 2 μέρες, Σαββατοκύριακο, recovery ουσιαστικά τι είναι, τι εννοώ. Άμα κάποιος θέλει να τρέξει ντε και καλά, να βγει έξω, εγώ προτείνω να κάνετε ένα απλό 20 λεπτό τρέξιμο. Δεν χρειάζεται να κουράσετε το σώμα σας περισσότερο. Άμα θέλετε ντε και καλά να βγείτε, κάντε ένα 20 λεπτό, έτσι χαλαρά. Δώστε πολύ βάση στις στατικές σας διατάσεις. Το λέω πάντα έπειτα από αγώνες. Δώστε βάση 12 με 15 δευτερόλεπτα η κάθε διάταση. Κάντε μια προπόνηση 15-20 λεπτά μόνο διατάσεις. Πάρα πολύ σημαντικό. Δώστε χρόνο στο κορμί σας να κάνει την αποθεραπεία του. Επίσης, πολύ σημαντικό κομμάτι η διατροφή σας. Φάτε καλά. Όχι φάτε πολύ μελομακάρονο κουραμπιέδες που βλέπω. Φάτε ποιοτικά, έτσι. Και recovery, αυτό που είπαμε. Slow down. Ξεκουράζουμε το κορμί μας. Δεν χρειάζεται να βάλουμε ένταση. Σε καμία περίπτωση, παιδιά, εσείς που τρέξατε αγώνα δεν θα βάλετε ένταση, έτσι. Ήδη είναι τραυματισμένες πολλές μυϊκές σύνες, δεν χρειάζεται να τις τραυματίσετε περισσότερο. Αποκατάσταση με φαγητό και με σωστή προπόνηση. Έτρεξε κάποιος μαραθώνιο αυτή την Κυριακή. Δεν είδε κάτι. Εγώ δεν είδα κάτι. Δεν ξέρω. Δεν νομίζω. Αν κάποιος παιδιά έτρεξε μαραθώνιο σήμερα στο πάρει ρεπό, έτσι. Ναι, καλά, εννοείται. Άμα έχουμε τρέξει τεράστια απόδοση, τεράστια απόσταση, εννοείται. Δεν κάνουμε τίποτα, έτσι. Μόνο φαΐ. Μόνο φαγητό. Και ναι, ύπνο. ναι. Μπορεί να κάνει και ύπνο. Ναι, σωστά. Πολύ σημαντικό κομμάτι αυτό που ανέφερε τώρα ο Γρηγόρης. Παιδιά, ύπνος, έτσι. Ξεκούραση. Μέρος της ξεκούρασης είναι ο ύπνος. Οι περισσότερες προσαρμογές γίνονται κατά τη διάρκεια του ύπνου. Λοιπόν, προχωράμε τώρα στο πρόγραμμα που έχω φτιάξει για εσάς που θα τρέξετε μια κανονική προπόνηση σήμερα και δεν τρέξατε αγώνα, έτσι. Λοιπόν, προθέρμανση, 10 λεπτά χαλαρό τρεξιματάκι όπως πάντα, δρομικές ασκήσεις και ανοίγματα. Οι δρομικές ασκήσεις όπως τις κάνουμε πάντα και 4 60 ανοίγματα. Άνοιγμα δεν θέλω sprint, έτσι, γιατί στο κυρίως μέρος σας έχω βάλει sprint και μάλιστα υψηλής έντασης. Οπότε τα 60 δίνουμε βάση στο άνοιγμα του διασκελισμού. Προχωράω στο κυρίως μέρος. Είναι μια προπόνηση, άλλοι θα τη βρουν εύκολη, άλλοι θα τη βρουν δύσκολη. Εύκολη γιατί είναι μικρές οι αποστάσεις. Δύσκολη επειδή πρέπει να εκτελεστούν με συγκεκριμένο τρόπο. Η προπόνηση είναι μια προπόνηση ταχύτητας και ταχυδύναμης. Τι σημαίνει αυτό? Ταχύτητα το καταλαβαίνουμε όλοι, γιατί η ταχύτητα από την οποία τρέχουμε πρέπει να είναι ψηλά. Από ό,τι βλέπετε, σας έχω βάλει εκατοστάρια και 200, κυρίως εκατοστάρια. Ταχυδύναμη γιατί ουσιαστικά λειτουργεί το σώμα μεσομυϊκά και ενδομυϊκά. Δηλαδή, μεσομυϊκά χρειάζεται πολλές μυϊκές ομάδες να δουλέψουν έτσι ώστε να υπάρξει η κίνηση και ενδομυϊκά πολλές μυϊκές σύνες ταυτόχρονα. Εντάξει, δεν θα προχωρήσουμε πιο συγκεκριμένα, εννοείται, ναι. Λοιπόν, και το κυρίως μέρος περιλαμβάνει 5 εκατοστάρια σε flat διαδρομή. Βρείτε μια flat διαδρομή, 100 μέτρα είναι μικρή απόσταση, και sprint. Δηλαδή η ταχύτητά μας δεν αγγίζει το 100%, αλλά είναι στο 95%. Ποτέ το 100%. Το 100% είναι αγώνας. Okay. Στο 95% της ταχύτητάς μας
5 εκατοστάρια. Το διάλειμμα του κάθε κομμάτι. 95% γιατί πρέπει να κάνουμε και 5, έτσι. Ναι, είναι 5, ναι. Πάντα το έχουμε πει και σε προηγούμενες προπονήσεις ότι, ας πούμε, αν κάποιος κάνει τα εκατοστάρια, λέω εγώ, σε 16 δευτερόλεπτα, να βγουν και τα 5, 15 με 17. Ας πούμε, που και πάλι είναι μεγάλη διαφορά. Αν μπορεί κάποιος να κάνει και τα 5 εκατοστάρια στα 16 δευτερόλεπτα, τότε έχει αγγίξει το τέλειο. Εφόσον είναι για τα 16 δευτερόλεπτα, έτσι, μπορούσε να κάνει, είναι στο 95% τα 16 δευτερόλεπτά του, έτσι. Είναι λάθος, αν κάποιος δει λίγο με το ρολόι, με το Adidas Running την εφαρμογή, αν δει ότι κάνω 16 δευτερόλεπτα το πρώτο κατοστάρι, το δεύτερο μου βγαίνει 20. Εκεί κάτι έχεις κάνει λάθος. Έχεις πάει πολύ πιο γρήγορα στο πρώτο κατοστάρι, έχεις κουραστεί. Οπότε βρείτε λίγο την ισορροπία και εκτελέστε τα κατοστάρια έτσι όπως πρέπει να τα εκτελέσετε. Το διάλειμμα 40 δευτερόλεπτα ανά κομμάτι δεν είναι πολλά, είναι όσο πρέπει. Okay? Και το διάλειμμά σας δεν θέλω να κάνετε αυτό το πράγμα. Δεν θέλω να σταματήσετε και να κάνετε αυτό. Βλέπω πολλούς κάνουν αυτό το πράγμα. Όχι, γιατί λιμνιάζει το αίμα κάτω και ειδικά τώρα που έχει και κρύο και έχουμε και προβλήματα γαστρεντερικά και τέτοια, εμείς οι δρομείς μπορεί να δημιουργήσει και άλλα προβλήματα επιπρόσθετα. Οπότε το διάλειμμα πάντα ή σε μορφή χαλαρού jogging ή σε περπάτημα. Καλύτερα περπάτημα γιατί η ένταση είναι ψηλά. Λοιπόν, προχωράμε. Έπειτα από τα εκατοστάρια έχουμε 5 εκατοστάρια σε ανηφόρα. Προσπαθήστε να βρείτε μία ανηφόρα που να είναι 100 μέτρα. Εντάξει, βέβαια 100 μέτρα ανηφόρα πρέπει να είναι τεράστια ανηφόρα. Είναι πολύ. Η αλήθεια είναι για να είναι αλλιώς, όπως γράφω και στα 200 από κάτω, κάντε το ίδιο, δηλαδή να είναι mix. Όλοι νομίζω έχουν μια διαδρομή που να είναι κάτω. Το σίγουρο είναι ότι η Αθήνα έχει ανηφόρες. Η Αθήνα έχει, δεν νομίζω ότι υπάρχει δήμος στην Αθήνα χωρίς ανηφόρες. Ή κάποιος που μένει πιο βόρεια, σίγουρα θα έχει ανηφόρες. Ακόμα και στα νότια προάστια, στα νότια, λίγο να πας προς τα πάνω, προς τον ημιτό, βρίσκεις μια χαρά ανηφόρες. Δεν τίθεται θέμα. Δηλαδή. Καλά, αν κάποιος μένει και δίπλα αν είναι, όπως είπε ο Γρηγόρης, στον ημιτό ή σε κάποιο βουνό, είναι το ιδανικό, έτσι. Δεν είναι, όχι. Εγώ λέω για αυτούς που μένουν κάτω νότια, ξέρω εγώ, Γλυφάδα κτλ. Που όντως. Εκεί υπάρχουν θέματα. Όχι, δεν υπάρχουν θέματα, γιατί ο ημιτός εκεί είναι κοντά και μπορείς να πας να κάνεις ανηφόρες στο Δήμο. Δεν είναι τόσο μακριά. Αυτό θέλω να πω. Ότι ακόμα και σε περιοχές ακόμα και σε περιοχές που φαινομενικά είναι flat, είναι κοντά στη θάλασσα, στην Αθήνα, στο λεκανοπέδιο, βρίσκεις εύκολα ανηφόρες. Ναι, σίγουρα. Έτσι, αυτό θέλω να πω. Οπότε δεν υπάρχουν δικαιολογίες ότι δεν βρήκα τα ανηφόρα. Αυτό θέλω να πω. Εκεί θέλω να καταλήξω. Ανηφόρες υπάρχουν παντού. Έτσι. Η Ελλάδα δεν είναι flat, αυτό είναι σίγουρο. Παιδιά, εγώ στο Ζωγράφου μένω. Ο Ζωγράφου είναι χτισμένος πάνω σε ένα βράχο. Μια ανηφόρα είναι Ζωγράφου. Μια ανηφόρα η ζωή μου. Ναι, ξεκάθαρα. Είμαι και ο μαραθώνης πέτρεξε ο Γρηγόρης, μια ανηφόρα ήταν. Δεν είχαμε επιλογές. Αυτό. Λοιπόν, αυτό που είπαμε, βρείτε μια ανηφόρα ή αλλιώς, αν δεν υπάρχει η δυνατότητα να τρέξετε 100 μέτρα σε ανηφόρα, κάντε λίγο mix τη διαδρομή, δηλαδή ανηφοροκατηφόρα. Στη συνέχεια, 200 μέτρα. Okay. Ναι, το διάλειμμά σας είναι πάλι 40 δευτερόλεπτα ένα κομμάτι, και στα εκατοστάρια και σε αυτά τα δεύτερα. Και στη συνέχεια έχουμε 200 μέτρα, εκεί γράφει βέβαια 100, μάλλον είναι λάθος. 200 μέτρα είναι η προπόνηση. Σας το διορθώνω εγώ τώρα, δεν είναι 5x100. Θα σας δώσω τη σωστή διαφάνεια και εγώ στα social μου. Είναι 200 μέτρα, μισά flat, μισά ανηφόρα, ok. Ποιος κάνει λάθος, εσύ ο γραφίστας. Θέλω να το τσεκάρω. Δεν πειράζει. γίνονται αυτά. 5 200 σε μια διαδρομή που να έχει και λίγο ανηφόρα, να έχει και λίγο flat διαδρομή. Σε κάθε περίπτωση αυτό το βάζουμε για να δώσουμε λίγο την ευκαιρία στους τετρακεφάλους μας, σε διάφορες μυϊκές ομάδες, στους οπίστιους, να δουλέψουν λίγο περισσότερο. Και αυτό που πρέπει να ξέρετε είναι ότι οι προπονήσεις σε ανηφόρα μπορούν να αντικαταστήσουν την προπόνηση με βάρη, εάν και εφόσον αυτές εκτελεστούν με το σωστό τρόπο. Okay. Σωστός τρόπος είναι να υπάρχει μια ισορροπία στο χρόνο που περνάω τα κομμάτια μου, να υπάρχει ένα σωστός τρόπος στον οποίο εκτελώ και το διάλειμμά μου, δηλαδή δεν κάνω περπάτημα τη μία φορά στο ένα διάλειμμα και στο άλλο κάνω και στο άλλο σταματάω τελείως. Περπάτημα τελείως, να είμαι strict στο χρόνο του διαλύματος επίσης και
Το τρίτο και τελευταίο είναι ουσιαστικά η διαδρομή μας. Το πόσο ανηφόρα θα βάλω και το πόσο κατηφόρα. Σε καμία περίπτωση η μεγάλη ανηφόρα δεν είναι καλή. Τώρα δεν μπορώ να σας μιλήσω με μοίρες και με τέτοια, δεν θα είμαστε με μυρογνωμόνια στην ανηφόρα. Αλλά είπαμε, όλοι ξέρουμε, μια μέτρια ανηφόρα. Μια μέτρια ανηφόρα, όλοι ξέρουμε τι καλό ή κακό. Ανάλογα και με την, θεωρώ ότι ανάλογα και με τη δυναμικότητα του καθενός. Ναι, εννοείται. Ο καθένας μπορεί να επιλέξει την ανηφόρα που του ταιριάζει. Σίγουρα, ο καθένας στην περιοχή του ξέρει, έχει κάνει μια χνηλάτιση λίγο. Οι πιο έμπειροι και πιο δυνατοί αθλητές προφανώς θα πρέπει να επιλέξουν μια ανηφόρα που τη θεωρούν οι ίδιοι δύσκολη. Ακριβώς. Οι πιο αρχάριοι απ' την άλλη. Και την έχουν εκτελέσει. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το συν που έχουμε τώρα, ότι εντάξει, ο καθένας είναι στην περιοχή του, κάνει προπόνηση στην περιοχή του, ξέρει τους δρόμους του και θα τρέξει ένα δρόμο το οποίο το κορμί του έχει συνηθίσει. Φαντάζομαι όλοι έχουμε διαδρομές που τρέχουμε πάρα πολλά χρόνια, πάρα πολλές φορές. Οπότε αυτό, 5 εκατοστάρια σε flat, 5 εκατοστάρια ανηφόρα, 5 διακοσάρια, δεν είναι εκατοστάρια, το ξαναλέω, 5 διακοσάρια σε mixed διαδρομή ανηφόρα κατηφόρα. Και προχωράμε από θεραπεία, 10 λεπτά χαλαρό τρέξιμο και παθητικές διατάσεις. Επειδή οι περισσότεροι θα είναι λίγο σε εισαγωγικά τσιμεντωμένοι μετά την προπόνηση, γιατί έχει ένταση και έχει και ανηφόρα, θα έχουν δουλέψει πάρα πολύ τη δύναμη, και, ταχύτητα και ταχυδύναμη. Στην αποθεραπεία είναι λίγο πιο χαλαρά, χαλαρό jogging, δηλαδή δεν χρειάζεται να βάλετε εντασούλα, ίσως και πιο χαλαρά από το ρυθμό της προθέρμανσής σας. 10 λεπτά όσο πιο αργά μπορείτε, παιδιά. Ναι. Εντάξει, μην περπατήσετε, αλλά κάντε jogging όσο πιο αργά ίσα-ίσα να ηρεμήσει ομαλά λίγο το σώμα, να πέσουν οι παλμοί, δεν χρειάζεται να συνεχίσετε συνεχίσετε τρέξιμο, έχετε τρέξει, θα έχετε τρέξει ήδη πάρα πολύ. Όπως είπε ο Ζήσης, ότι βάζουμε και πολύ δύναμη σάξια με το να κάνουμε προπόνηση με βάρη. Ναι. Εγώ θα συμπληρώσω ότι μπορεί να είναι και καλύτερη ακόμα σε ποιοτικά αυτή η δύναμη, γιατί ακριβώς δουλεύει ακριβώς τις μυϊκές ομάδες που χρησιμοποιούμε στο τρέξιμο και όχι μυϊκές ομάδες μόνο ενδυνάμωση στο γυμναστήριο π.χ. Που μπορεί να χάνει εκεί πέρα κάποιες μυϊκές ομάδες. Και γρηγόρη προφανώς είναι καλύτερο, γιατί η κίνηση είναι πιο φυσιολογική. Ακριβώς αυτό, γι' αυτό το λόγο. Και προφανώς μεγάλη βαρύτητα, ειδικά μετά από αυτή την προπόνηση, στις στατικές διατάσεις, παθητικές διατάσεις που θα κάνετε στο τέλος. Δώστε εκεί βάση, γιατί όσο περισσότερο ταλαιπωρούμε το κορμί μας στο κυρίως μέρος, τόσο περισσότερο πρέπει να του δώσουμε και να του κάνουμε τη σωστή αποθεραπεία, Λοιπόν, και αυτή ήταν η προπόνηση. Αν έχετε ερωτήσεις για την προπόνηση ή άλλες απορίες, είναι η ώρα να τις κάνετε. Εμείς σε πολύ λίγο θα πάμε στο διάλειμμά μας. Κάνουμε ένα γρήγορο έλεγχο Ζήση για ερωτήσεις. Αν έχουμε κάποια ερώτηση για την προπόνηση ή κάτι άλλο. Έχω την εντύπωση την προηγούμενη φορά αφήσαμε αναπάντητη ερώτηση που έγινε κάπου στο τέλος και δεν προλάβαμε. Θυμάστε τι έλεγε η ερώτηση? Πρέπει να με ρώτησε κάποιος σχετικά με την προθέρμανση. Ιδέες για προθέρμανση ή ιδέες για αποθεραπεία. Ναι, νομίζω και εγώ. Νομίζω ήταν η φίλη μας η Μαρία, νομίζω είχε ρωτήσει αυτό. Ιδέες για προθέρμανση και αποθεραπεία. Κάτι τέτοιο ήταν πάντως. Ναι, τώρα που θα μου δώσεις 10 δευτερόλεπτα. Σου δίνω, μπορώ να μιλάω και παραπάνω μόνος μου. Να τσεκάρω, το έχω, το βρήκα και με ρωτάει. Δεν το έχω. Δεν το έχεις. Λοιπόν, νομίζω η ερώτηση ήταν αυτή. Ναι, ακριβώς κάποιες άλλες παραπάνω ιδέες για. Πρέπει να ήταν για την προθέρμανση. Για προθέρμανση και αποθεραπεία. Πρέπει να ήταν για προθέρμανση, γιατί μου έρχεται πιο κοντά η. Ας πούμε και οπότε, τα δύο. Δεν έχει σημασία. Ας μην ψάχνουμε ακριβώς την ερώτηση. Ναι, μπορούμε όμως να δώσουμε την απάντηση. Ναι. Για προθέρμανση, παιδιά, κοιτάξτε, δρομείς είμαστε. Δηλαδή, όταν πάμε να κάνουμε μια προπόνηση τρεξίματος, η προθέρμανση πρέπει να είναι ίδια τρέξιμο. Δηλαδή και κινητικά. Οι ασκήσεις που κάνουμε έχουν πάντα άμεση σχέση με το τρέξιμο. Οι δρομικές, ας πούμε, που βάζουμε, ουσιαστικά τι κάνουν? Μας προετοιμάζουν για το κυρίως μέρος της προπόνησης. Κάνουμε δρομικές κυρίως πριν από προπόνηση η οποία έχει ένταση. Γιατί όταν κάνουμε... Η ερώτηση ήταν ιδέες για προθέρμανση στο κρύο. Για προθέρμανση στο κρύο. Ήταν συγκεκριμένα στο κρύο. Καταρχάς, δεν είναι ιδέες για προθέρμανση, δεν θα το έλεγα τόσο. Μάλλον για διάρκεια, θα έλεγα. Δηλαδή, γιατί είπα και την προηγούμενη φορά ότι άλλος χρειάζεται 10 λεπτά προθέρμανση. Στο πολύ κρύο, νομίζω κανένας δεν χρειάζεται 10 λεπτά προθέρμανση, θέλει πολύ περισσότερο. Αλλά γενικά, όταν έχουμε χαμηλές θερμοκρασίες, κρύο, πρέπει να δώσουμε λίγο μεγαλύτερο χρόνο στην προθέρμανσή σας. Λίγο μεγαλύτερο
τρέξιμο. Όπως επίσης οι δρομικές ασκήσεις που έλεγα προηγουμένως αυξάνουν την τοπική θερμοκρασία, τη θερμοκρασία του σώματός μας εκείνη την ώρα. Οπότε καλό θα ήταν να τις εκτελούν όλοι μετά την προθέρμανσή τους το τρέξιμο, έτσι. Προφανώς και οι δρομικές ασκήσεις είναι μέρος της προθέρμανσης, αλλά η βασική προθέρμανση, το νούμερο 1 για τον δρομέα, είναι το ίδιο το τρέξιμο. Okay. Όχι με τον ρυθμό όμως που θα τρέξω το κυρίως μέρος, όπως πάντα, μην λέμε τα ίδια. Είναι χαμηλότερος ο ρυθμός, δίνουμε το χρόνο στο σώμα μας να ανεβάσει η θερμοκρασία και να ετοιμαστεί για το κυρίως μέρος προπόνησης. Μετά, δρομικές ασκήσεις και ενεργητικές διατάσεις. Άλλος τρόπος να κάνουμε προθέρμανση σε κρύο. Ενεργητικές διατάσεις γιατί δεν είναι όπως οι στατικές που καθόμαστε σταθεροί κάτω και δεν κουνιόμαστε, υπάρχει κίνηση. Η κίνηση ανεβάζει τη θερμοκρασία στις μυϊκές ομάδες, οπότε δώστε βάση εκεί. Τώρα για προθέρμανση σε κρύο δεν είναι τόσο γυμναστικό το θέμα, δρομικό, αλλά πολύ μεγάλο ρόλο παίζουν και τα ρούχα. Έτσι. Δεν είναι τυχαίο που πολλοί φοράνε πιο ζεστά ρούχα στην προθέρμανση και τα βγάζουν στο κυρίως μέρος. Αυτό είναι πολύ σύνηθες. Όπως ειδικά το χειμώνα στο κρύο, έχουμε πει θέλει καλή ενδυμασία. Ναι. Θέλει να φορέμε τα ωραία μας τα καινούργια, τα Adidas Cold Ready της χειμερινής σεζόν για να προφυλαχθούμε και να έχουμε όντως αποδοτική προθέρμανση για να μπούμε στο κυρίως μέρος. Έτσι. Και αυτά, δεν έχω κάτι άλλο να πω για την προθέρμανση. Ωραία. Μπορούμε λοιπόν να πάμε σε ένα διάλειμμα και όταν επιστρέψουμε συνέχεια αφιερώματος και ωραία σχόλια εδώ πέρα για το Nadi Dazzler. Ο κόσμος δεν σταματάει ό,τι και να γίνει. Σημασία έχει να είσαι έτοιμος σε κάθε συνθήκη. Τίποτα δεν σε κρατάει πίσω. Είσαι έτοιμος να βγεις. Εκεί έξω τα πάντα σε περιμένουν. Καμία στασιμότητα. Είσαι έτοιμος να δημιουργήσεις τη δική σου διαδρομή. Ό,τι και να φέρει ο καιρός, θα κάνεις ό,τι χρειάζεται. Κρύα χέρια, παγωμένος αέρας στο πρόσωπο. Τίποτα δεν έχει σημασία όταν είσαι έτοιμος. Εκεί θέλεις να είσαι. Γι' αυτό προετοιμάζεσαι. Το βλέπεις μπροστά σου σε κάθε χιλιόμετρο. Τι μπορεί να σε σταματήσει? Κανένα εμπόδιο και καμία συνθήκη. Τρέχουμε και στη βροχή με κάθε τρόπο. Ο στόχος είναι μέσα σου. Το τρέξιμο είναι εκεί έξω. Εκεί που συναντάς το δικό σου community. Η ιστορία έχει αντοχές και εσύ δοκιμάζεις τις δικές σου. Είσαι έτοιμος. Συνέχισε να τρέχεις.
Εδώ είμαστε και πάλι για το δεύτερο μέρος. Είδαμε το βιντεάκι που είχε ετοιμάσει ο Ζήσης από την προηγούμενη φορά, το ξαναείδαμε λίγο για να ξαναμπούμε στο κλίμα. Έτσι, Ζήση, πού είχαμε μείνει την άλλη φορά και τι έχουμε να πούμε για τον Άντι Ντάσλερ ακόμα? Άμα κάνουμε λίγο μια αναδρομή λίγο προς τα πίσω, να δούμε πού βρισκόμαστε. Μιλάμε για έναν άνθρωπο, όπως είπαμε, γεννημένο το 1900, πριν το Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Έζησε πρώτο, έζησε δεύτερο, στρατολογήθηκε. Δεν έζησε πανδημία όμως. Δεν έζησε. Όχι, πρέπει να είσαι ισπανική γρήπη όμως. Ισπανική να τα λέω. Ναι, σωστά. Έχετε γρήπη. Okay, μας ρίχνει, δεν το συζητάμε. Αλλά δεν τα παράτησε. Δεν ποτέ. Πολύ σημαντικό. Αυτό είναι το πιο σημαντικό που πρέπει να κρατήσουμε. Δεν θα μακρηγορήσω πάρα πολύ. Θα πω βασικά κομμάτια. Δεν ξέρω αν θα προλάβουμε να τα πούμε όλα σήμερα. Ναι. Ας πούμε τα βασικά κομμάτια, τα πιο αξιοσημείωτα. Ωραία, παίζει και το βιντεάκι από δίπλα λίγο να βλέπετε. Αυτό το ποδήλατο είναι που λέγαμε την προηγούμενη φορά, ότι το χρησιμοποιούσε ουσιαστικά επειδή υπήρχαν τότε πολλές διακοπές ρεύματος, γιατί το ηλεκτρικό ρεύμα δεν είναι όπως είναι τώρα που έχουμε και εδώ πέρα και τρέχουν όλα και κάμερες, ιστορίες. Δεν είχαν ΔΕΗ τότε. Όχι, δεν είχαν. Οπότε πήγαινε ένας, έκανε πετάλι και τροφοδοτούσε με ρεύμα όλα τα μηχανήματα για να υπάρξει η παραγωγή των παπουτσιών. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε λίγο, ας τοποθετηθούμε λίγο χρονικά. Ας πούμε 1919, μετά το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Πολλά κακά βρήκαν τη Γερμανία, σε πολύ κακή κατάσταση υπήρχε ήταν η Γερμανία εκείνη την περίοδο. Ο Άντι Ντάσλερ ασχολήθηκε πολύ με την επιδιόρθωση απλών παπουτσιών του γενικού πληθυσμού, γιατί έπρεπε κάπως να επιβιώσει με την επιχείρησή του. Ωστόσο, πειραματιζόταν και εκείνος στο να φτιάχνει παπούτσια. Και κάπου εκεί, γύρω στο 1919 με 1920, έφτιαξε και τα πρώτα spikes, τα οποία χρησιμοποιήθηκαν στο στίβο. Και αργότερα ας πάμε λίγο στο 1924, που δημιούργησε μαζί με τον αδερφό του, τον Ρούντολφ, την πρώτη εταιρεία με το όνομα Dassler Brothers Sports Shoe Factory. Αυτή ήταν το πρώτο όνομα της εταιρείας του. Δεν θα το πω στα γερμανικά, γιατί θα ξεφτυλιστώ τελείως. Το είπα στα αγγλικά. Και μέχρι και περίπου το 1925 η ασχολία τους, η κυρίως ασχολία τους... Δεν το λέει στα γερμανικά, γιατί όλο αυτό που είπε στα αγγλικά, παιδιά, στα γερμανικά είναι μία λέξη. Είναι μία λέξη, ναι. Και τι λέξη. Έτσι, οι Γερμανοί έτσι κάνουν, τα ανώνουν όλα μαζί, όλες τις λέξεις μαζί, όλες τις εκφράσεις και κάνουν μία λέξη. Ναι, δεν το έχω παιδιά καθόλου με αυτό το θέμα, θα τα λέω έτσι, λίγο πιο απλά. Οπότε φτιάξαν την εταιρεία τους και μέχρι το 1925 ουσιαστικά ασχολούνταν και οι δύο με δερμάτινα παπούτσια ποδοσφαίρου κυρίως και στίβου. Γιατί είπαμε ότι ο Άντι Ντάσλερ είχε μια πολύ μεγάλη αγάπη με το ποδόσφαιρο, έχοντας παίξει και ο ίδιος ποδόσφαιρο. Η αγάπη με το ποδόσφαιρο και το τρέξιμο. Ποδόσφαιρο, τρέξιμο, ναι, τρελή αγάπη. Γιατί και εμείς σαν παιδιά, νομίζω οι περισσότεροι, τα αγόρια τουλάχιστον, αυτό κάναμε μικροί. Η Γερμανία είχε και μεγάλη παράδοση στο ποδόσφαιρο, βέβαια, πρέπει να πούμε. Έτσι. Ναι, εντάξει. Και επίσης εκείνη την περίοδο οι υπάλληλοι της εταιρείας ήταν 3. Ήταν μόνο 3 υπάλληλοι. Δηλαδή μαζί με τα αφεντικά. Μαζί με τα αφεντικά. Άρα ήταν ένας υπάλληλος και 2 αφεντικά από πάνω. Ναι. Κάτι τέτοιο. Λοιπόν, και εκεί, στα τέλη του 1920 με 1930, ο στόχος τους ήταν ουσιαστικά τα παπούτσια που φτιάχνουν να φορεθούν από αθλητές υψηλού επίπεδου, τόσο σε ποδόσφαιρο όσο και στίβο. Και πιο συγκεκριμένα στόχευαν σε παγκόσμιο πρωτάθλημα ποδοσφαίρου, σε Ολυμπιακούς αγώνες. Ο Άντι Ντάσλερ είχε ένα πολύ μεγάλο όραμα στα παπούτσια του, ότι πρέπει να βοηθούν τον αθλητή, ο οποίος στοχεύει ψηλά σε παγκόσμιες διοργανώσεις όπως είναι αυτές των Ολυμπιακών Αγώνων. Το παγκόσμιο κύπελλο ποδοσφαίρου, οι Ολυμπιακοί αγώνες, τότε δεν υπήρχαν, όπως αντίστοιχα δεν υπήρχαν τότε πολλά αθλήματα. Δεν υπήρχαν και πολλές μεγάλες διοργανώσεις. Τότε, καταρχάς, στο στίβο, π.χ. για παράδειγμα, δεν υπήρχε το παγκόσμιο πρωτάθλημα στίβου. Όχι, δεν υπήρχαν τότε, αυτά. από διεθνείς διοργανώσεις υπήρχαν μόνο οι Ολυμπιακοί αγώνες κάθε 4 χρόνια για το στίβο. Αυτές ήταν οι μεγάλες διεθνείς διοργανώσεις. Δεν υπήρχε τώρα η πληθώρα meetings, αγώνων κτλ. Που υπάρχουν τώρα. Και όπως επίσης και στο ποδόσφαιρο. Εντάξει, δεν είμαι γνώστης του ποδοσφαίρου 100%. Δεν θυμάμαι πότε ξεκίνησε το ευρωπαϊκό κύπελλο, ας πούμε. Αλλά υπήρχε τότε μόνο το παγκόσμιο κύπελλο ποδοσφαίρου. Παγκόσμιο κύπελλο.
ουσιαστικά το Μουντιάλ που όπως το ξέρουμε το οποίο ξεκίνησε το 1930 αν δεν κάνω λάθος και το Μουντιάλ, έτσι. Κάπου εκεί δεν Το είμαι παγκόσμιο σίγουρος. κύπελλο ξεκίνησε μόλις το 1930, δεν ήταν δηλαδή, δεν υπήρχε παλιότερα. Και ουσιαστικά ήρθε και έδεσε, δηλαδή η επιτυχία ήρθε στην εταιρεία τους το 1928 στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Άμστερνταμ, όπου η αθλήτρια Λίνα Ράντκε, δεν ξέρω αν το λέω σωστά, Ράντκε πρέπει να είναι. Ναι. Την προφορά Με παπούτσια τα οποία της έδωσε ο Άντι Ντάσλερ, κέρδισε με παγκόσμιο ρεκόρ κιόλας το αγώνισμα των 800 μέτρων. Πολύ σημαντικό εκείνη την εποχή για μια γυναίκα, ειδικά στο συγκεκριμένο αγώνισμα, γιατί ήταν η πρώτη φορά στα χρονικά που γυναίκα αγωνίστηκε σε τέτοια απόσταση. Νομίζω έχω την εντύπωση ότι για τις γυναίκες ήταν και η μεγαλύτερη απόσταση που τρέχανε. Ναι, η σε μεγαλύτερη αγώνισμα ακριβώς. στο Δεν στίβο. είχαν Δεν υπήρχαν παραπάνω δικαίωμα, αποστάσεις. πώς να το πω. Δεν τους Όχι, επιτρεπόταν. δεν υπήρχαν αγωνίσματα για γυναίκες Ναι, ναι, ναι. και το αγώνισμα μεγαλύτερης απόστασης που υπήρχε ήταν μέχρι τα 800 μέτρα. Ακριβώς. Μέχρι τόσο τους επιτρέπανε να τρέχουν σε αγώνες των γυναικών τότε. Και όχι μόνο κέρδισε, έκανε και παγκόσμιο ρεκόρ. Έκανε και παγκόσμιο Τότε ρεκόρ. έγινε μεγάλος άλλος την εποχή εκείνη. Τους έγραψαν εφημερίδες και προφανώς ήταν πολύ καλή διαφήμιση για την εταιρεία του, έτσι, που μόλις είχε ανοίξει με τον αδερφό του. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα να συνάψει πάρα πολύ καλές σχέσεις με την ηθική ομάδα Στίβου της Γερμανίας εκεί και προφανώς να τους προμηθεύει και με παπούτσια. Γιατί ξέρετε, όταν βγαίνει κάποιος που κάνει παγκόσμιο ρεκόρ, πάμε να το δοκιμάσουμε και εμείς το παπούτσι μας και κάνουμε και εμείς. Ναι, μετά Ναι. θέλουν όλοι. Έτσι. Εντάξει, το marketing του ήταν πάρα πολύ καλό. Εδώ βλέπουμε και κάποιες καρτέλες με. Ήτανε μπροστά για την εποχή του. Ναι, ήταν. Να πούμε, μην το συγκρίνουμε προς Θεού με αυτά Όχι, που όχι, συμβαίνουν τώρα τη σύγχρονη εποχή, αλλά για την εποχή Γενικά του, ο Άντι Ντάσλερ σκεφτόταν πάρα πολύ έξω από την εποχή του. για την εποχή του ήταν πάρα πολύ μπροστά και όλα αυτά που έκανε ήταν πρωτοποριακά για την εποχή και πρωτόγνωρα. Ακριβώς. Και σε κάποιες διαφάνειες εδώ πέρα, σε κάποιες φωτογραφίες, είδαμε και τον Jesse Owens. Γενικά είχε μια πολύ καλή σχέση με τον Jesse Owens και αυτό που λέγεται ήταν ότι στο δρόμο προς κάποιους αγώνες που γινόταν στο Βερολίνο, ο Jesse Owens έχασε τα παπούτσια του. Στους Ολυμπιακούς Αγώνες εννοείς. Στους Ολυμπιακούς Το Αγώνες, το 36 ακριβώς. Έχασε τα παπούτσια του και του προσέφερε ο ίδιος ο Άντι Ντάσλερ ένα ζευγάρι Spikes. Αυτό βέβαια δεν έχει ήτανε. αποδειχτεί. Δεν έχει αποδειχτεί. Έχουν βγει κάποιες φωτογραφίες αυτές που λέγεται ότι ήταν αυτό το γεγονός. Έτσι. Με τα οποία παπούτσια κέρδισε και 4 χρυσά μετάλλια. Λίγα. Όχι, εντάξει. Πάρα πολλά παιδιά. Εντάξει. Για εκείνη την εποχή τώρα, ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν έγχρωμος. Όχι, πρέπει να θυμίσουμε καταρχάς ο μύθος του Jesse Owens. Ο θρύλος πλέον του Jesse Owens έμεινε στην ιστορία γιατί κέρδισε, ήταν Αμερικανός, έτσι ήταν έγχρωμος και στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 1936 μέσα στο Βερολίνο, μπροστά στον Χίτλερ. Ακριβώς. Και μπροστά ουσιαστικά τότε στην άνοδο του ναζισμού και του ρατσισμού τότε και όλης της φασιστικής νοοτροπίας που αναπτύχθηκε με το σκληρότερο τρόπο τότε επί τον Νάζι, πέτυχε ένα τρομερό συμβολικό χτύπημα τότε σε όλη αυτή την νοοτροπία. Και ήταν και πολύ συμβολικό. Πολύ συμβολικό γιατί στον αθλητισμό δεν χωράνε διαχωριστικές γραμμές. Χωρίς ωστόσο να το καταλαβαίνει ο ίδιος ο Jesse Owens τότε. Δηλαδή δεν έγινε εννοείται. κάτι προκλητικά. Όχι. Απλά σε μια τότε εποχή που οι Ναζί όχι μόνο είχαν ανέβει στην εξουσία, είχαν εδραιωθεί και ήδη είχαν ξεκινήσει με πολύ έντονο τρόπο τη ρητορική τους για την κυριαρχία τότε της αρείας φυλής. Και είχαν μεταλαμπαδεύσει και την ιδεολογία τους σε πάρα πολύ κόσμο. Και την επιθετικότητα εναντίον όλων των άλλων φυλών. Έτσι, ήρθε ο Jesse Owens από το πουθενά που δεν τον περιμέναν ουσιαστικά και με πάρα πολύ απλό τρόπο έτσι κατέριψε όλα αυτά στην πράξη, απέδειξε ο αθλητισμός γιατί ενώνει και δεν θέλει να διχάσει. Ακριβώς. Έτσι, γιατί ακριβώς αμβλύνει όλες τις αντιθέσεις και γιατί ουσιαστικά αποδεικνύει στην πράξη ότι οι θεωρίες περί ανωτερότητας και τα λοιπά δεν έχουν καμία σημασία
Έτσι, σημασία έχει σκληρή δουλειά, έχει και το ταλέντο, αλλά έχει και προσπάθεια κάθε στιγμή και κάθε φορά. Ακριβώς αυτό. Και επίσης να πούμε και ότι ο Τζέσσε Όουενς αυτό που κατάφερε θετικό για τον ίδιο ήταν και να πάρει και μια χορηγία από την εταιρεία του. Χορηγία Adidas. Τότε όχι Adidas, ήταν η εταιρεία. Ήταν άλλη εταιρεία. Ακόμα η λέξη το brand Adidas δεν το είχε στο μυαλό του έτσι όπως το δεν υπήρχε ακόμα το brand ακριβώς όπως το ξέρουμε τώρα. Όχι, λίγο αργότερα. Θα μας το πεις, θα προλάβουμε να μας το πεις σήμερα ζήσει. Ναι, θα προλάβουμε παιδιά, το έχω. Τα μετράω μέσα μου τα λεπτά, μην ανησυχείτε. Λοιπόν, το 1932... Ας ξεκινήσω, να πω ότι εκείνη την περίοδο προφανώς πήγαινε πάρα πολύ καλά η εταιρεία του, έτσι. Δηλαδή είχε γνωρίσει πολύ μεγάλη δημοσιότητα, είχε φτάσει σε ένα πολύ καλό επίπεδο και είχε χρόνο πλέον και για τον εαυτό του. Το 1932 γνώρισε τη γυναίκα του, την Κάθη, την οποία και την παντρεύτηκε 2 χρόνια αργότερα. Είχε χρόνο να ερωτευτεί, αυτό θες να πεις. Εντάξει, η ψυχολογία του είχε ανέβει, ξέρω κι εγώ άνθρωπος πώς το είδε. Ναι. Ή μήπως είχε χρήματα να αποκαταστήσει την κοπέλα. Μπορεί και αυτό, γιατί κάνανε και 4 παιδιά. Εντάξει. Κάνανε και 4 παιδιά. Εκ των οποίων ο Χόρστ, έτσι λέγεται, ο πρωτότοκος, ήταν και αυτός ο οποίος πήρε τα ενία της εταιρείας και αφού πέθανε ο ίδιος ο Άντι Ντάσλερ. Ο Άντι, ας πούμε ότι με το ξεκίνημα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου κλήθηκε να αντιμετωπίσει πολλές δυσκολίες, γιατί ο ίδιος στρατεύτηκε, αναγκάστηκε δηλαδή να στρατευτεί, πέρασε μια εκπαίδευση, εντάξει τώρα αυτό τελείως βιβλιογραφικά, μια εκπαίδευση ασυρματιστή, αλλά την σταμάτησε γιατί όπως του είπανε εσύ είσαι για να κάνεις παπούτσια, πρέπει να σε χρησιμοποιήσουμε για να φτιάχνεις παπούτσια. Εκείνη την περίοδο επίσης είχε πολύ τεταμένες σχέσεις και με τον ίδιο τον αδερφό του, γιατί δεν μπορούσαν να δουλέψουν με τον τρόπο που θέλανε να δουλέψουν. Δηλαδή, ο ίδιος δεν έφτιαχνε παπούτσια ποδοσφαίρου και τρεξίματος. Βρισκόμαστε σε μια πολεμική περίοδο και ουσιαστικά το εργαστήριό του είχε επιταχθεί. Πρέπει να πούμε, όχι απλά βρισκόμαστε σε μια πολεμική περίοδο, βρισκόμαστε σε μια εμπόλεμη περίοδο από τις χειρότερες της ανθρωπότητας ουσιαστικά. Της ανθρωπότητας. Βρισκόμαστε σε ένα καθεστώς φασισμού, ναζισμού. Δεν έχεις καμιά επιλογή. Δεν μιλάμε ότι απλά είσαι σε φάση στρατεύσιμη. Μιλάμε ότι δεν έχεις κανένα πολιτικό λόγο, καμιά πολιτική αντίδραση ή κάνεις αυτό που σου λέει το καθεστώς ή γεια σου, εξαφανίζεσαι από πρόσωπου γης. Είναι τόσο απλά τα πράγματα. Ακριβώς. Και είχε και πολύ μεγάλες... άρχισε μια αντιπαλότητα ουσιαστικά με τον αδερφό του, τον Ρούντολφ, γιατί ο αδερφός του ήθελε να συνεχίσει με κάποιο τρόπο άλλο την εταιρεία, να ξεκινήσει παραγωγή με κάποιον άλλο τρόπο. Ο Άντι Ντάσλερ δεν ήθελε και αυτό ουσιαστικά ήταν το πρώτο ρήγμα στη σχέση μεταξύ τους. Το τελευταίο ρήγμα ήταν όταν και ο ίδιος ο αδερφός του αναγκάστηκε να στρατευτεί, οπότε δεν είχαν καμία σχέση μεταξύ τους και έμεινε ουσιαστικά στην επιχείρηση να αντιλειτουργεί μόνο ο Άντι Ντάσλερ. Αυτό ήταν και το κέριο πλήγμα. Ο Ρούντολφ στη συνέχεια, πάλι να το πούμε τελείως βιβλιογραφικά, έφυγε τελείως από την επιχείρηση, από την εταιρεία που φτιάξαν τα δύο αδέρφια, άνοιξε μια ανταγωνίστρια άλλη επιχείρηση. Μεγάλη εταιρεία. Πολύ μεγάλη εταιρεία. Τόσο μεγάλη εταιρεία που έχει μείνει βέβαια μέχρι τώρα, δεν λέμε το όνομα. Ναι, δεν θα το πούμε. Στη βιβλιογραφία δεν το λέμε τώρα. Αλλά η αντιπαλότητα ήταν τόσο μεγάλη μεταξύ των δύο αδερφών, των δύο εταιριών. Που συνεχίστηκε και τα επόμενα χρόνια και μετά τον πόλεμο, που ουσιαστικά χώρισε και όλο το χωριό στη μέση. Γιατί οι μισοί δουλεύανε, το μισό χωριό δούλευε στον ένα αδερφό και το άλλο μισό χωριό δούλευε στον άλλο αδερφό. Όπως είπε και ο Γρηγόρης, ήταν στο ίδιο χωριό, έτσι. Στο Χέρζο ήταν τα headquarters, μέχρι και σήμερα είναι στο ίδιο χωριό. Ναι, της Adidas. Ναι, πραγματικά ήταν φοβερό πως από ένα μικρό χωριό της Γερμανίας πραγματικά προέκυψαν δύο εταιρείες οι οποίες μέχρι και τώρα κυριαρχούν ουσιαστικά στο παγκόσμιο στερέμα της αθλητικής ένδυσης και υπόδυσης. Αργότερα, με το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, προφανώς μιλάμε για μια κατακερματισμένη Γερμανία, έχει ισοπεδωθεί τόσο οικονομικά όσο και δεν ξέρω και εγώ πώς από το πλήγμα του πολέμου.
Ωστόσο, ο Andy Dassler προσπαθεί να σταθεί στα πόδια του και γενικά είχε σχέσεις με τον Αμερικανικό στρατό. Με αξιωματικούς του Αμερικανικού στρατού, οι οποίοι τον προμήθευαν με πολεμικό υλικό, με τέντες, με υφάσματα, με τέτοια, από τα οποία έφτιαχνε παπούτσια. Μάλιστα αυτό είναι ένα που βλέπουμε τώρα. Έφτιαχνε παπούτσια με πολεμικό υλικό, το οποίο προμηθευόταν από τους Αμερικάνους. Το 1949 και έπειτα από πολύ πειραματισμό με three stripes, τρύριγα, έβγαζε χρώματα, έκανε διάφορα. Κατέληξε τελικά στο τρύριγο. Καλλιτέχνης όπως ο Ζήσης και ο, ναι, ακριβώς. Ο Άντι. Το οποίο είναι και το σήμα κατά τεθέν πλέον της εταιρείας του, έτσι, οι τρεις ρίγες. Τρεις ρίγες εδώ. Και εκεί πάλι το 1949 φτιάχνει τη φόρμα για να καταθέσει ουσιαστικά το όνομα και επισήμως της εταιρείας του, έτσι όπως ήθελε εκείνος να το μετατρέψει, γιατί εφόσον έφυγε ο αδερφός του ήθελε να το κάνει κομμάτι του. Έχει μείνει μόνο εκείνος. Το πρώτο όνομα το οποίο του ήρθε στο μυαλό ήταν το όνομα Andas. Από τα πρώτα γράμματα του ονόματός του, Andy Dassler. Ωστόσο, επειδή υπήρχε μια πολύ μεγάλη ομοιότητα με μια εταιρεία παιδικών παπουτσιών, βασικά από ό,τι έψαξα κι εγώ λίγο μόνος μου, πρέπει να ήταν το ίδιο. Ακριβώς το ίδιο όνομα, όχι απλά ομοιότητα, το ίδιο. Απλά ο ίδιος δεν το ήξερε. Η φόρμα του απορρίφθηκε και εκείνος απλά έγραψε το γράμμα I ανάμεσα στα δύο D, όπως φαίνεται και στην εικόνα στην οθόνη. Και έγινε αποδεκτό. Και έχει μείνει το brand Adidas, όπως που το ξέρουμε μας τώρα. δίνει με τα καλύτερα ρούχα. Ακριβώς. Και παπούτσια μέχρι σήμερα. Και μεταξύ μας είναι και λίγο πιο εύβηχο το Adidas, έτσι. Είναι πιο εύβηχο. Το άλλο ήταν εντελώς γερμανικό. Ναι. Το Adidas είναι νομίζω πιο global, ναι. πιο global για το. Μπράβο. Λοιπόν, στη συνέχεια η εταιρεία του άρχισε να παίρνει τα πάνω της. Τελείωσε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, είπαμε, 1950 είμαστε. Η γυναίκα του, να πούμε εδώ πέρα ότι ήταν μια πάρα πολύ δυνατή παρουσία στην επιχείρηση. Διαδραμάτιζε έναν πολύ βασικό ρόλο. Είχε το σεβασμό όλων. Επίσης ήταν πολύ καλή συνάδελφος. Κατανοούσε τους ανθρώπους διαφορετικών κουλτούρων, γιατί δούλευαν πολλοί άνθρωποι εκείνη την περίοδο. Ελπίζω να μην ήταν ο λόγος που ενέπνευσε τον Andy Dassler να βγάλει την παντόφλα την Αντιλέτ, έτσι. Όχι, η παντόφλα ήταν εξ ολοκλήρου δημιούργημα δικό του. Ναι, η έμπνευση δεν ξέρω που την πήρε. Όχι. Αν δεν κάνω λάθος, η Κάθη δεν είχε σχέση με το σχεδιαστικό κομμάτι. Καμία σχέση. Ήταν μέσα στα γραφεία, marketing έκανε και τέτοια. Δεν ξέρω τι συνέβαινε στο σπίτι, ρε παιδί μου. Ενέπνε τον Άντι για πράγματα, δεν ξέρω. Λοιπόν, δύο πράγματα τελευταία, πολύ σημαντικά, τα οποία ουσιαστικά έφτασαν στην κορυφή την εταιρεία του εκείνη την εποχή, την Adidas. Το ένα είναι το παγκόσμιο κύπελο ποδοσφαίρου του 1954 στην Ελβετία. Ελβετία είναι. Ναι. Ουσιαστικά προμήθευε με παπούτσια τη Δυτική Γερμανία, γιατί τότε ήταν χωρισμένοι. Τους προμήθευε με παπούτσια και παίζαν ποδόσφαιρο. Ποιο είναι το θέμα? Ο τελικός τότε ήταν μεταξύ Δυτικής Γερμανίας και Ουγγαρίας. Οι Ούγγροι τότε ήταν πολύ καλή ομάδα. Οι Ούγγροι ήταν τότε η υπερομάδα των Ναι, η υπερομάδα. Και μάλιστα στη φάση των ομίλων είχαν χάσει οι Γερμανοί με 8-3 στη φάση των ομίλων. Τώρα έτσι όπως τα έφερε, έτσι, δεν ξέρω αν έγινε και κάποιο μαγείρεμα, δεν νομίζω. Αλλά με τη φάση των knockout και όλα αυτά συναντήθηκαν και στο τελικό. Το αποτέλεσμα είναι ότι τότε τα παπούτσια που χρησιμοποιούσαν στο ποδόσφαιρο είχαν το διπλάσιο βάρος από αυτά τα Adidas, τα οποία έφτιαχνε ο ίδιος ο Andy Dassler. Και αυτό ήταν ένα συν για την ομάδα των Γερμανών. Επίσης ένα άλλο συν που τον βοήθησε πάρα πολύ ήταν ότι εκείνη τη μέρα έβρεχε και έχοντας τάπες από κάτω τα παπούτσια, ουσιαστικά έδειχνε είχαν πλεονέκτημα οι Γερμανοί. Είχε πολύ μεγάλο πλεονέκτημα και μάλιστα ο ίδιος ο Andy Dassler μετά το ημίχρονο ουσιαστικά έσπρωξε λίγο τους παίκτες και είπε: αλλάξτε τις τάπες, βάλτε τις πιο μακριές για να καρφώνουν περισσότερο στο έδαφος. Μιλάμε τώρα για γήπεδα τα οποία ήταν λάσπη σκέτη, έτσι, δεν είναι αυτά που βλέπουμε τώρα, τα μεγαθύρια ουσιαστικά. Και αυτό ήταν πάρα πολύ καλό, έτσι ώστε να εκτοξευθεί στα ύψη η εταιρεία του. Ένα αυτό
Και το δεύτερο είναι ότι το 1960, έχοντας όλη αυτή την διαφήμιση κάνει στην εταιρεία του, έχει πάει τόσο καλά, κατάφερε να βάλει 500 ανθρώπους μέσα στην εταιρεία του και ουσιαστικά να τους προσφέρει εργασία. Το οποίο ήταν πάρα πολύ σημαντικό εκείνη την περίοδο στην Γερμανία. 500 άτομα για 1960, δηλαδή μέσα του 20ου αιώνα, είναι τρελό εργατικό δυναμικό, έτσι, για εταιρείες. Προφανώς μιλάμε, ναι. Πλέον μιλάμε για μεγάλη παραγωγή πλέον, για μεγάλο εργοστάσιο. Και επίσης εδώ να σημειώσω όσον αφορά τον ποδοσφαιρικό αγώνα, ένα πολύ μεγάλο θετικό στοιχείο το οποίο τον βοήθησε ήταν ότι ήταν ο πρώτος αγώνας ο οποίος προβλήθηκε τηλεοπτικά. Παγκοσμίως προβλήθηκε τηλεοπτικά. Δηλαδή είχαν όλη την ευκαιρία να δουν ότι οι Γερμανοί φορούσαν Adidas παπούτσια και κέρδισαν την Ουγγαρία ενώ είχαν χάσει 8-3 στο. Ενώ οι άλλοι γλιστρούσαν στο τερέν, πέφταν κάτω, οι Γερμανοί στεκόντουσαν όρθιοι, φοράγανε τα παπούτσια με τις τάπες του Άντι, έτσι. Ακριβώς. Και κυριολεκτικά οργώνανε το γήπεδο. Δύο τελευταίες. Όχι εφευρέσεις, συγγνώμη, σχεδιάσεις του ήταν η άντιλητη παντόφλα που μας είπε και ο Γρηγόρης, που τη φοράμε ακόμα και σήμερα, η οποία ναι, με boost τώρα, η οποία, παιδιά, πρωτοφτιάχτηκε ουσιαστικά για να έχει έναν αντιμικητιακό ρόλο στους αθλητές όταν πηγαίνουν στα αποδυτήρια, επειδή υπήρχαν πολλά δερματικά προβλήματα. Αυτή ήταν η πρώτη του χρησιμότητα. Φοβερό. Ένα αυτό και οι φόρμες που φοράμε όλοι, οι Adidas, οι οποίες δεν υπήρχαν τότε, δεν υπήρχαν φόρμες αθλητικές. Ήταν ο πρώτος ο οποίος έφτιαξε ουσιαστικά μια στολή, μακριά στολή για μια μακριά στολή, ναι, πάνω κάτω, αυτό που λέμε. Με zip και φόρμα κάτω. Τότε φοράγανε απλά σορτσάκια και φανέλες. Ναι, δεν υπήρχε η φόρμα σαν φόρμα που τη βγάζω και έχω από μέσα μου το σορτσάκι και αυτά. Έφτιαξε ουσιαστικά μια καινούργια κατηγορία αθλητικών ρούχων. Καινούργια κατηγορία. Αυτό, και να πούμε λίγο και τα superstar που φοράμε εμείς τώρα, που τα φοράμε για τη βόλτα μας. Ο γιος του, ο Horst, ήταν αυτός ο οποίος τα σχεδίασε, αλλά τα σχεδίασε για μπασκετικούς λόγους. Ήταν lifestyle, ήταν μπασκετμπολίστας και lifestyle, ναι, ο Horst. Εμείς βέβαια το πήραμε τώρα και τα φοράμε στο. Για μόδα, ναι. Εντάξει. Πολύ καλά κάνουμε. Έτσι είναι, μια χαρά παπουτσάκια. Ναι, καλά, εγώ προτιμώ και τα ράνικ παπούτσια στη βόλτα μου, αλλά τέλος πάντων, εγώ έχω άλλο πρόβλημα. Ναι, εννοείται. Είπαμε για τις φόρμες, είπαμε τα πάντα. Δυστυχώς πέθανε το 1978, σε ηλικία 77 ετών. Πλήρης ημερών, ναι, εννοείται. Άφησε σπουδαία κληρονομιά πίσω του. Και η γυναίκα του έφυγε και εκείνη το 1984 και άφησαν πλέον το γιο του, το Horst, να συνεχίσει την επιχείρηση. Για να φτάσουμε στο σήμερα. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος. Ζήση, τα είπες όλα. Τα είπα λίγο γρήγορα. Δεν άφησες κάτι άλλο για την επόμενη φορά, ρε παιδί μου. Λοιπόν, κάθε έτοιμα σου. Πριν την επόμενη φορά τη δικιά μας, ακολουθεί προς το παρόν, τώρα στις 5, ο Γιώργος ο Δανίλ με Stronger, Faster, Better πρόγραμμα ενδυνάμωσης. Έτσι, εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την Τετάρτη στις 3:30 ώρα. Πάλι. Δυνατή προπόνηση πάλι έχω. Εντάξει, από εδώ και πέρα σιγά σιγά θα μπούμε σε πρόγραμμα. Από εδώ και πέρα σιγά σιγά θα έχουμε καινούργια πράγματα. Μπορεί να φτάνουμε στο τέλος σεζόν, αλλά προετοιμαζόμαστε για την επόμενη σεζόν. Παιδιά, ακριβώς. Εννοείται. Να το έχετε στο μυαλό σας, όσο κρυώνει, εμείς σας κρατάμε πιο ζεστούς. Έτσι. Αύριο αλλάζει και ο μήνας, μπαίνουμε στο Δεκέμβρη. Συγχαρητήρια σε όλους σας που το 2020 φτάσατε μέχρι το Δεκέμβρη. Ακριβώς. Δεν ξέρω τι μας περιμένει ο τελευταίος μήνας του 2020. Ελπίζω μην έρθουν εξωγήινοι, παιδιά. Μόνο αυτό ελπίζουμε. Εξωγήινοι και το ηφαίστειο της Σαντορίνης. Νομίζω αυτά δύο πρέπει να. Ταγκαριστείτε τη φωτογραφία στο group, στην group photo, στο collage. Έτσι. Στείλτε μας την αγάπη σας, αγκαλιές σας, τα έχουμε ανάγκη. Νομίζω και εσείς τα έχετε ανάγκη, θα σας ανταποδώσουμε σίγουρα. Εντάξει, και τα λέμε ξανά Τετάρτη. Εντάξει, Adidas Runners. Γεια σας, Adidas Runners. Καλό απόγευμα. Ο κόσμος δεν σταματάει ό,τι και να γίνει. Σημασία έχει να είσαι έτοιμος. Σε κάθε συνθήκη. Τίποτα δεν σε κρατάει πίσω. Είσαι έτοιμος να βγεις. Εκεί
Εκεί έξω τα πάντα σε περιμένουν. Καμία στασιμότητα. Είσαι έτοιμος να δημιουργήσεις τη δική σου διαδρομή. Ό,τι και να φέρει ο καιρός, θα κάνεις ό,τι χρειάζεται. Κρύα χέρια, παγωμένος αέρας στο πρόσωπο. Τίποτα δεν έχει σημασία όταν είσαι έτοιμος.